Yo guys, λοιπόν βρίσκομαι σε ένα σκοτεινό δωμάτιο και δεν ξέρω γιατί και υπάρχει εδώ πέρα να επιλέξω αγγλικά και γαλλικά, οπότε θα πάω στα αγγλικά. Anyway, είμαστε εδώ πέρα σε ένα horror map εδώ πέρα όπως φαίνεται και αυτός ο τύπος δεν φαίνεται καλά, έγινε Herobrine. Για να δούμε, πού είναι τα εδώ, για αγγλικά θέλω. Έχει εδώ πέρα διάφορα game rules, right click to use, ok, Resor Pack, Deforest Pack. Πάτε old stuff, textures modifier, ok. Κράσαρε το παιχνίδι μου! Τι κράσαρε ρε. Το Minecraft δεν μπορεί να το σηκώσει το χάρτη. Όχι ρε, τι γίνεται ρε. Εντάξει με. Κάτσε το recording, παίζει ακόμα. Κάνε ακόμα record. Στο καλό ρε, γιατί κράσαρε έτσι ξαφνικά. Use Optifine. Γιατί να. Δεν θέλω Optifine. Field of view να είναι 100. Brightness 0. Dynamic fog όχι. Dynamic lights fancy. Τα έχω ήδη αυτά. Weather volume στο 30. Horse creators volume 90. Το έχω. Brightness στο 0. Θέλεις και brightness 0 ρε φίλε. Πού θα βάλω. Πού το brightness. Brightness bright. Το moody. Δεν έχει άλλο. Moody μπορώ να βάλω. Ορίστε. Ω, είναι horror! Creepy! Οκ, πάμε. Start game. Confirm the game rules. Αυτό είναι. Λοιπόν, maximum number of players 1. Multiplayer not supported. Δεν πρέπει να βάλω F5. Use a headset. It's mandatory as the mechanics of this match heavily rely on the audio atmosphere. Only through the death menu. Δηλαδή πρέπει να πεθάνω για να μπορώ να κάνω exit. Ok. Creepy μουσική. Use headphones. Όχι ρε, δεν χρησιμοποιώ headphones. Δεν χρησιμοποιώ τίποτα. Ούτε μικρόφωνο. Μιλάω με τηλεπάθεια. Ουρακάν. Present. Ελπίζω να μην είναι copyright η μουσική, η μουσική ελπίζω να μην είναι copyright. YouTube, μου το κάνεις copyright, αυτή η μουσική ελπίζω να μην είναι copyright. Last light, ok. Αυτό λέγεται το horror map. Λοιπόν, μοιάζει μέχρι να φορτώσει ο χάρτης, τελικά κέρδισε το αρμαντήλο, ωραία φίλε. Απορώ γιατί η Mojang απλά δεν έχει όρεξη να κάτσει να φτιάχνει όλα τα mobs, ρε φίλε. Μ' αρέσει που είχαν πει μια φορά ότι λένε ότι είναι πολύ δύσκολο να βάλουν διάφορα mobs στο Minecraft, δηλαδή να τα βάλουν όλα. Ναι, είναι κάπως δύσκολο, αλλά φίλε και πάλι όμως. Έχω δει τόσους modders να τα κάνουν τόσο γρήγορα. Μάλλον εγώ δεν καταλαβαίνω. Όπα. Γιατί υπάρχει ένα σκελετόν εκεί πέρα με πανοπλία, ρε. Πού είμαι εγώ. Κάνει και ο σκελετόν. Γιατί βάλατε ένα σκελετόν δίπλα μου, ρε. Ωραία, εδώ είμαι. Χωράω ή όχι. Θα πάει πολύ σιγά πάει ρε. Σιγά σιγά, έτσι απλά. Cela fait maintenant deux semaines que mes amis ont disparu. Dans l'hiver glacial du 5 décembre, ils ont décidé de faire de la spéléologie dans un lieu encore inconnu des cartes locales. Local maps, Minecraft maps. Dans l'obscurité la plus totale était leur plus grand désir. Mais ils ne savaient pas que cette soif d'aventure allait être également leur plus grand fardeau. Sans prévenir personne, sans même le savoir, mes amis se sont jetés dans la gueule du loup. Opa, γαλλικές ιστορίες, παιδιά. Aucune destination précise. Πρώτη φορά για το Minecraft map. Leur silence de mort semble apaisé tout espoir de pouvoir les retrouver. Leurs familles sont rongées par l'angoisse, leur absence laisse un goût amer. Peut-être sont-ils là dehors, quelque part, dans le froid mordant, ou alors banqués dans une grotte en attendant que quelqu'un leur apporte de l'aide. Je me dois de faire quelque chose. Hier, en fouillant chez l'un d'entre eux, j'ai pu trouver une carte. Elle semblait indiquer une destination précise à travers la montagne, au-delà de toute civilisation. Ωραία, φίλα, κοίτα μια κεφάλα, είπε. Mais le temps est compté. J'ai rassemblé mes dernières affaires, et je m'apprête à prendre ma route de demain matin. Mes amis, tenez bon. J'arrive. Εξέ, όλα καλά.
Πάμε να βρούμε κάποιους φίλους εκεί πέρα. Λέει ότι είχαμε ένα map. Βρήκαμε ένα map εδώ πέρα. Βάλουμε εδώ campfire. Δεν κουνιέμαι καθόλου. Τέλεια! Άναψε. Les indications de la carte s'arrêtent ici. Je vais regarder dans les environs si je trouve quelque chose. Ok. Αυτό δεν το κάνω. Interact. Α, ωραία. Κάπως είναι το χέρι, ρε. Για να το δω. Να, ωραία πάει. The torch. Το λέει να πάω το map. Το torch. Α, να γιατί θέλει Optifine. Αυτό σου ρε φίλε. Για αυτό θέλει Optifine. Για το torch, ρε. Un tunnel. Ils sont peut-être à l'intérieur. Il doit y avoir quelque chose dans les parages pour faire s'entrer. Use the hand, right-click your battery. Πού να σε πάρει, τώρα μπορώ να βγω, άμα βγω και αυτά να μπω, αχ, επιστρέψω. Αυτό φαίνεται καλύτερα τώρα, ένας γιατρός ήτανε ρε. Και ήταν εδώ πέρα βλέπω ότι στο καλό σκελετός. Και εδώ είμαστε ξανά, ορίστε, τώρα... Τώρα το campfire έχει φωτίζει εκεί πέρα στις άκρες. Ίσως τώρα καλύτερα θα είναι, ε. Les indications de la carte s'arrêtent ici. Je vais regarder dans les environs si je trouve quelque chose. Ορίστε, τώρα έχουμε και το torch εδώ πέρα για να φωτίζει κιόλας. Για να βλέπουμε που πάμε. Un tunnel. Ils sont peut-être à l'intérieur. Il doit y avoir quelque chose dans les parages pour forcer l'entrée. Πήρα ένα stick. Με το stick θα το κάνουμε αυτό ρε, κοίτα να δεις, κοίτα. Ωρε, φάντασμα. Ω, στοιχειωμένο! Είναι αυτό ρε! Τι μαγεία είναι αυτό! Πάμε εδώ. Ακούμε κάτι κραυγές παιδιά, αλλά... Κανό τζάφο the remainder of the adventure. Α! Έφαγα το κεφάλι μου, το χτύπησα εδώ πέρα στο καλό του μέσα! Αλλά μπορώ να σκύψω όμως! Μπορώ και να τρέξω! Γεια, βουζε τώρα! Ρε, φώναξε, άμα είναι εδώ, σίγουρα θα είναι εδώ. Να ψάξουμε εδώ. Note. Ένα note. Ποιος είναι, ρε. It has been several hours now since I've been stuck in this hell. No daylight is perceptible. I feel my strength dwindling day by day. I can't sleep. I see them everywhere. Their eyes gleaming in the darkness. They're just waiting for me to fall asleep to come closer. These rats have only one thing on their minds, putting an end to their hunger. Εντάξει, έχουμε κάτι αρούριος. Τι είναι αυτό, γιατί το grass είναι out of the... Yeah. Γιατί είναι τόσο odd το grass. Δεν ταιριάζει το grass εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Ω, νερό είναι αυτό ρε. Νερό είναι, κοίτα να δεις γιατί έχει νερό τόσο στο μικρό πράγμα. Okay. Για να ψάχνουμε, θα έχει secrets λέει. Έκανε ένα easter egg εδώ πέρα. Δεν βλέπω κάτι να γυαλίζει εκεί, οπότε πάμε από εδώ. Ω, σίδερα. Ωεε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 
Και λέει και φωνάζει, είναι κανείς εκεί? Δολοφόνος ήτανε ρε. Χριστό καλό σου μέσα, δηλαδή φωνάζει τον δολοφόνο ρε άμα είναι εκεί? Ναι, εδώ είναι ρε. Ρε φίλε, δεν πας καλά ρε. Ωραία φίλε. Jumpscare. Είναι αστείο που ο χαρακτήρας εδώ πέρα φοβήθηκε από τον ατμό εκεί και όχι από αυτόν που έτρεξε τώρα. Καλύζει κάτι και να το πάρουμε. Νότ είναι. Είναι νότ. Έλα ρε, you found something, τι βρήκα? Old level, right click. Τι μπορώ να το κάνω? Desert stone bricks, ωραία. Πώς στο καλό του είναι τα desert stone bricks εδώ? Α, έτσι είναι, οκ. Έφυγε ο μοχλός, πάμε. Α! Πίσω μου είναι! Α! Α! Τσαπε ρε! Α!
Ωρε φίλε, τι στο κάνω ρε! Bordel, c'était quoi cette merde? Je dois me barrer d'ici. Α, τώρα λες πρέπει να φύγεις, ε! Τώρα το λες! Τώρα είναι πολύ αργά! Ήρθες να βρεις τους φίλους σου, λες μην ανησυχείτε, εγώ θα με ήρωσα να σας σώσω. Ορίστε, φάτινα! Το καλό σου μέσα. Θες να σώσεις τους φίλους σου. Αφού ξέρεις ότι πάνε αυτοί, τέλος! The dead! Α, περίμενε, το έχω. Το έχω, έτσι είναι. Να πω, πέρα. Εντάξει ρε, ήρεμα ρε, έχει σκόνη, το ξέρω. Άντε πάμε, προχωρήσουμε. Το καλό του μέσα, περίεργος ήταν αυτός ρε. Hello, ήρθα. Α, τέλεια. Αυτός ήταν εκεί τώρα. Ωρε φίλε. That's an unusual that those ships reduced since we've been detected by stationary enemies, okay. Είναι αυτός. Να, ναι. Μπορώ να πω εδώ μέσα. Μπορώ. Δεν έχει τίποτα εδώ να πάω. Άρρωστο καλό το. Να πάρει πρέπει να πάω από εκεί, ε. Πάμε σιγά σιγά, μην ανησυχείτε ρε, ήρεμα έτσι, πολύ απλά. Πολύ απλά. Τώρα δεν ξέρω πού είναι αυτός. Η καρδιά μου, πρέπει να την κοιτά. Πού είναι, πού είσαι. Πού είσαι. Ω, εδώ είναι νάτος. Δεν ξέρω τι έκανε με το, βλέπω εκεί. Έφυγε κέτσα. Κάτσε εκεί που είσαι. Κάτσε εκεί που κάνεις κάποια φασάρια. Κάτσε εγώ να ψάξω τώρα εδώ. Έλα εδώ ψάξουμε. Ε ναι, ψάξε εκεί, κάνε θόρυβο ρε. Έλα, βρήκαμε. Πάμε σιγά σιγά, κάτσε αυτός εκεί να βλέπει το Redstone. Εκεί πέρα Redstone είναι, φωτίζει ρε. Είναι εκεί, μείνε εκεί. Τα μάτα χτυπάει η καρδιά μου όλη την ώρα. Πειραμά. Ζω έτσι. Σιγά. Έλα, άνοιξε την. Οκ, okay, έκλεισε. Λε, κάνει ήχο. Ήχο κάνει ρε. Πρόσθεν αυτή την πάντα σκάρου φασαρία. Καλό. Κάτι έχει και μέσα, ε. Ναι, έχει κάτι. Charcoal oven. Πρέπει να βάλω εδώ να ανάψω με αναπτήρα. Οκ. Okay. Κάτι μου κάνει εδώ μέσα, ρε. Τώρα πηδήξω και θα κάνω parkour. Α, εδώ έχουμε κάτι. Θα δούμε τι έχει εδώ. Και ενδιαφέρον πράγματα έχουμε. Ένα νότ. This must seem seems to have a common purpose. Power the elevator. I've noticed a few malfunctions that prevent the steam from circulating and those operating the dairy machinery. There must surely be the necessary resources nearby. Turn on the coal furnace, repair the broken pipe, find the missing lever. Okay. Βάλουμε όλα αυτά εδώ πέρα. Opening the main hall door. Il me semble avoir vu des matériaux sur le chemin avant de rejoindre la salle des machines. Je devrais peut-être faire demi-tour et aller regarder là-bas. Ok. Αφού είδες κάποια πράγματα, γιατί δεν μου το πες. Αφού είδες κάτι. Σοβαρός ρε.
Ωρε φίλε, αυτό είναι το main door, ε. Οκ, πού είδες τώρα πράγματα. Δεν μου το είπες, εδώ είδα πράγμα. Είπε the path before reaching the engine room. Α, έχει ένα εκεί. Έχει και ένα εκεί πέρα. Ξέρω εδώ πέρα αντικείμενα, να δούμε τι έχει. Piece of coal, ok. Πόσο κάρβουνο είναι. 3D κάρβουνο, ε. Ας ελπίζουμε ότι όντως δεν είναι από τους φίλους σου. Δεν έχει και πόδια κιόλας. Αυτό, rusty pipe, τι να το κάνω ρε. Κοίτα να δεις ρε, τι τούτους ρε. Πάνω έπεσε ρε, δεν έχει πόδια, πάει, αυτός δεν τρέχει πλέον. Δεν θα τρέξει για ποτέ το αυτός. Ωραία. Τώρα... Εδώ μπαίνει τώρα ο Σωλήνας ή όχι. Βάζω σου πού αυτό, πού θα το βάλω. Κάπου το βάζεις αυτό το Σωλήνα. Θα το δούμε πιο μετά. Α, βάλουμε τώρα εδώ πέρα το κάρβουν να έχει καύσιμα. Ορίστε. Σωλήνας. Μπορεί να μπαίνει αυτός ο σωλήνας ρε. Α, εδώ μπαίνει. Κοίτα να δεις. Εντάξει, όλα καλά. Άνοιξε εκεί η πόρτα, που ήταν μάλλον για το αντικείμενο. Α, ώστε αυτό είναι το ασανσέρ είναι, οκ. Αν αυτό είναι ασανσέρ, καλό. Έλα, τι έχει εδώ, το ψάξουμε. Εντάξει, το ψάξιμο εδώ πέρα είναι κάτι καλό. Αλλά μου λείπει μερικές φορές όταν έχεις κάτι αντικείμενα έτσι πάνω και τα πατάς έτσι δεξί κλικ. Στο βλέπεις εκεί το μοχλό και λες, α, εκεί είναι ο μοχλός. Κλικ και το παίρνεις. Τόσο χάρτης πολύ φάση έχει. Το χάσα, δεν το είδα. Δεν είναι ότι κοίταξα άλλο, αλλά ήταν πολύ γρήγορο. Τι ήτανε ρε, κάτι μια μαύρη φιγούρα ήτανε. Α, οκ. Πέντε κάτι φάντασμα, Enderman ήταν. Ωραία, και εγώ τώρα κάτσω εδώ να πάμε στο υπόγειο μάλλον. Ή πάνω ή κάτω πάμε. Πατήσαμε παιδιά. Δεν είναι καλό. Το ασανσέρ σταμάτησε. Αναβοσβήνει. Και... πέφτει. Πέφτει το ασανσέρ. Το ασανσέρ χάλασε. Θα πέσουμε. Πέσουμε τώρα. Πέφτουμε. Πέφτουμε. Ρούμε. Πάει. Αυτό ήταν παιδιά, game over. Και ακούω έναν από το Resident Evil. Resident Evil. Τα ποδάρια του ρε.
Α, άλλος είναι αυτός τώρα. Φίλε, αυτός ο ήχος είναι από το Resident Evil 4, είναι ένα από αυτούς τους Regenerator. Αυτό. I'm not alone down here, I feel it's piercing gaze on my skin is here, watching me, hunting me. It's waiting for one thing only, for me to meet its gaze. If you hear its breathing, the stalker is observing you. If you hear its footsteps, the stalker is following you. The most dangerous part is when you stop hearing it, but above all, you must not look at it. Okay. Άρα δεν πρέπει να το δω. Οκ, είναι από πίσω είναι αυτός. Δεν πρέπει να τον δω αυτό, να. Άρα όταν αναπνέει σημαίνει ότι με παρακολουθεί. Όταν ακούω footsteps με ακολουθεί. Άρα Enderman. Μην μοιάζει ρε. Εδώ πρέπει να πάω. Αυτός τι έκανε, πήγε, τον είδε. Πάει. Πρόπο είναι ρε. Καθόλου. Πρέπει να τον δω, ε. Εδώ ήτανε. Λόγω εδώ. Εδώ ήτανε. Δεν τον έβλεπα. Απλά κοίταγα κάτω. Πώς κάνεις σε κάθε Enderman. Φίλε, σταμάτα! Ωραία, μη σου χέσω. Τώρα αυτό με έπιασε γιατί δεν το περίμενα. Δηλαδή πρέπει να πηγαίνω έτσι, γι' αυτό σου λέει δεν πρέπει να κάνεις F5. Τώρα κατάλαβα, αλλά τι κι αν έκανα εγώ F5. Ω, εδώ είναι. Εδώ δεν είναι. Εδώ είναι πάλι. Ακολουθεί, είναι πίσω μου σίγουρα. Σταμάτα, μην αναπνείς στον ώμο μου φίλε, δεν είναι καλό. Δεν έχεις μάθει για προσωπική στάση, τέτοιο. Go back to elevator. Κοιτάσε, τι λέω ρε φίλε. Προσωπική απόσταση δεν έχεις μάθει. Μην μείνεις τόσο κοντά. Έλατε, πού πήγε άραγε. Θα πήγε σίγουρα στο ασανσέρ. Το ασανσέρ ήταν έτοιμο. Μα δεν σε είδα. Δεν σε είδα. Πας καλά. Πας καλά, δεν σε είδα ρε. Να πεις ότι έπρεπε να τρέξω πίσω. Αφού και τα κακά τώρα φίλε. Ωραία, μη σου χέσω. Enderman είναι, ρε. Ωραία. Λοιπόν, αφού ξαναπεταχτεί πάλι, θα γυρίσω από την άλλη μεριά. Να μην το δω. Αφού θέλει να με κοιτάει. Εδώ είμαστε ξανά. Και έγινε από την άλλη. Δεν σε ξέρω. Σε ξέρω, άσε με. Δεν μπορώ να σε δω. Άσχημος είσαι. Έχασε όλα μου τα notes ρε. Ρε, you found a note. Τα κάνεις όλα τα notes. Έτσι πάμε μέσα. Ωρε φίλε, τι φάση ρε. Ένα μου πετάχθηκε κι εγώ κοίταγα απλά κάτω. Μάλλον πρέπει να γυρίσω από την άλλη μεριά όταν είναι αυτό το στόκερ, ε.
αναρωτιέμαι πόσο έχουμε ακόμα ρε φίλε. Για όλη αυτή την περιπέτεια. Κάτι μου λέει. Je pourrais sûrement m'en servir pour me cacher. Locker. Αυτό είναι. Πρέπει να κάνω. Ω, κάποιος έρχεται τώρα! Έρχεται κάποιος τώρα! You can now come out of your hiding spot. Ναι, ναι, δεν νομίζω να το κάνω αυτό. Τον ακούω. Οκ, okay, πάμε να δούμε το τέρας γιατί μου λέει ότι για να μπορώ να βγω έξω, να κλείνω το game, πρέπει να είμαι μόνο στο death menu. Οπότε παιδιά, θα πάμε να δούμε τι τέρας είναι αυτό πριν τελειώσω το βίντεο. Γιατί ήδη τελειώσαμε το χρόνο. Ας δούμε αυτό το τέρας. Ευχαριστώ πάντως που είδατε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο μέρος, στο Last Light. Zone number 2. Οκ, πού είναι το τέρας ρε? Δεν υπάρχει τέρας εδώ ρε. Περίμενε, θα το κάνω δηλαδή όντως. Θα το πέρασω χωρίς καν να δω το τέρας. Πού θα δω το τέρας? Α, και δεν με πειράζει όμως έτσι να συνεχίσω. Αλλά... ΑΑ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 Α
Okay, παιδιά, πάει. Φρικτός πόνος και υποφέρε. Anyway, αυτά ήταν το βίντεο. Και... bye! Α, το διαβάλλω μου πάλι!